την υπαρκτή κομμουνιστική πολιτικοποίηση που υπάρχει μέσα στην αριστερά και να προσπαθεί να τη δρέψει σε μια ενιαία μορφή. Πρέπει να δούμε, ας πούμε, ποια είναι αυτά τα αιτήματα, ποιος είναι ο αγώνας για την επιβίωση, το να κάνουμε την εκτίμηση πού μπορεί να σπάσει ο κρίκος. Επίσης, πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ότι οι επιμέρους νίκες μπορεί να υπάρξουν πριν γίνει η ανατροπή συντροφή. Η συνδικαλιστική γραφειοκρατία. Αυτό που γίνεται στα πανεπιστήμια. Δεύτερον, είναι ότι η αστική τάξη δεν μπόρεσε να φτιάξει συμμαχίες για να διασπάσει τους εργαζόμενους σε αυτούς τους χώρους. Το βασικό του γνώρισμα θα είναι ότι η αχίλιος πτέρνα του ελληνικού καπιταλισμού, η έλλειψη επενδύσεων δηλαδή, θα γνωρίσει ακόμα, θα το δούμε ακόμα σε μεγαλύτερη ένταση. Η αποσαφήνιση του σχεδίου μας, του ρόλου, του ειδικού ρόλου του νέου αριστερού ρεύματος και της ανταρσία σε σχέση με τον πολιτικό στόχο, τη σύνθεση τακτικής στρατηγικής κτλ. Ας αναρωτηθούμε, σύντροφοι, όταν ήρθε το μνημόνιο που έστρεψε ο λαός τα μάτια του, ώστε να εκφραστεί μια διαμαρτυρία ή έστω μια λαϊκή εργατική αντιπολίτευση. Το ίδιο αυτό με τον Πάνο, αυτό που μου είπε ο ταξιτζής, παράλληλα στο ίδιο επίπεδο μου είπαν και αυτοί οι ίδια αυτά τα παιδιά. Υπάρχει ανάγκη σήμερα στην Ελλάδα για κομμουνιστικό κόμμα. Εγώ λέω ναι, υπάρχει. Τον Άρα αναγνωρίζει αυτή την αναγκαιότητα και προς τιμήν του λέει ότι δεν είναι το ίδιο αυτό το κομμουνιστικό κόμμα που χρειαζόμαστε. Πρέπει να υπερβούμε την αμηχανία, την οποία, και αυτό προσπαθούμε τόσα χρόνια, που προκάλεσε αυτή η τραγωδία για να εχνηλατήσουμε τον κομμουνισμό στη νέα εποχή, στον 21ο αιώνα. Σε αυτά τα απλά και σε άλλα δύσκολα ερωτήματα πρέπει να δώσουμε απαντήσεις. Η πολιτική κρίση εκπροσώπησης που φάνηκε ήδη από το 2007 στη χώρα μας είναι εδώ και παραμένει εντονότατη. Γιατί έτσι περνάμε καλά με αυτό. Το θέλουμε, μπορούμε. Καλούμε όλους μας, τους εαυτούς μας και την νεολαία που έχει περισσότερες δυνάμεις κιόλας, να είμαστε εμείς που μπορούμε να φέρουμε τα πάνω κάτω. Είναι ο κυρίαρχος λόγος που είμαι σήμερα οργανωμένος στον Άρα, αλλά και ευρύτερα ο λόγος που εμπλέκομαι με την πολιτική. Χωρίς αυτό τον ορίζοντα της κομμουνιστικής απελευθέρωσης, ας το πω κάπως σχηματικά και υπερβολικά, η πολιτική θα με άφηνε παγερά αδιάφορο. Ζούμε στην περίοδο της αντιπανάστασης, κατά τη γνώμη μου. Της νίκης της αντιπανάστασης, όχι της συντριπτικής και ολοκληρωτικής, αλλά νίκης. Η διαφορά του Game of Thrones σε σχέση με την άλλη σειρά με τις πολιτικές έχει την εξής διαφορά. Ότι υπάρχει ένα πολύ μεγάλο τείχος, ένα τεράστιο τείχος που χωρίζει αυτούς οι οποίοι παλεύουν για αυτό το παιχνίδι της εξουσίας και του τρόνου με τους άλλους που είναι έξω από το τείχος. Ότι πέρα από το ότι αυτοί προσχηματικά μιλάνε μόνο για αυτά, ένα μόνο ενδεικτικό παράδειγμα αναφέρω, όλοι λένε για τους φορολογικούς νόμους και δεν υπάρχει σταθερό φορολογικό σύστημα κλπ. Καταρχάς, δεχτείτε τις πιο ζεστές και ειλικρινείς και συντροφικές ευχές για την επιτυχία του συνεδρίου σας. Άλλωστε, κάθε βήμα διαλόγου, συζήτησης και αναμέτρηση με τα στρατηγικά ερωτήματα μιας σύγχρονης επαναστατικής στρατηγικής και συμβολή στην επαναστατική ανανέωση του κομμουνιστικού κινήματος είναι παραπάνω από αναγκαία. Και το λένε και οι θέσεις, τόσο θα οξύνεται το δίλημμα. Είτε της υποταγής στο ρεαλισμό του κοινοβουλευτικού δρόμου, στο ρεαλισμό σε εισαγωγικά, είτε της διαρκούς επαναστατικής εξαγγελίας χωρίς τη διεύρυνση του δρόμου. Αυτή στα πλαίσια του τρίτου συνεδρίου της οργάνωσής μας του νέου αριστερού ρεύματος θα εκθέσω κάποιες απόψεις που σχετίζονται με το ζήτημα της νομισματικής πολιτικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ευρώ, θεωρώντας πως πρέπει να απαντήσουμε πιο τεκμηριωμένα. Πιστεύω ότι προβάλλει ξεκάθαρα το δίλημμα κομμουνισμός ή καταστροφή της ανθρωπότητας. Η κομμουνιστική προοπτική της κοινωνίας αποτελεί τη μοναδική διέξοδο που μπορεί να εγγυηθεί και να διασφαλίσει το μέλλον της ανθρωπότητας και του πλανήτη. Πάμε με όλα τα όπλα, συντρόφισσες και σύντροφοι, σε αυτή τη μάχη. Η εργατική τάξη πάντα είχε ανάγκη και το ταξικό της κίνημα και το πολιτικό της μέτωπο, το κόμμα της ή τα κόμματα τα πρωτοπόρα. Αυτή την εποχή, αυτή η αναγκαιότητα έχει ανέβει σε ανώτατο βαθμό, διότι έχει να αντιμετωπίσει έναν καπιταλισμό που επιτίθεται όχι μέσω μιας χούντας, όχι μέσω μόνο ενός φασισμού,
και με διαφορετικές ταχύτητες μέσα στην αστική τάξη. Επιτίθεται ο καπιταλισμός με την εργοδοσία, το τραπεζικό σύστημα, τους εφοπλιστές, όλο το σύστημα εξουσίας, την ιδιοκρατία, ακόμα και τους παπάδες και την Ιερά Σύνοδο τους έχει βάλει σε ένα ενιαίο αστικό μπλοκ εξουσίας και χρησιμοποιεί όλα τα εργαλεία του. Ως σε μια λογική ανώτερης υπέρβασης, σε μια λογική εμπλοκής περισσότερων δυνάμεων στη συλλογική μας δουλειά, διότι έχουμε το δυναμικό, έχουμε τις ταξικές ρίζες, αυτό που δεν καταλαβαίνουν άσπονδοι φίλοι και εχθροί, ότι το ΝΑΡ είναι τετράψιμο. Το ΝΑΡ θα βγει ενωμένο δυνατό, θα κάνει το βήμα του σε όλα τα επίπεδα του υποκειμένου και την επόμενη περίοδο θα έρθουμε εδώ να λογαριάσουμε και να συζητήσουμε όχι ένα βήμα, αλλά το αναγκαίο άλμα, το ποιοτικό άλμα που μπορεί να δώσει όθηση στην ταξική πάλη μέχρι τη νίκη της εργατικής τάξης. Ναι, είμαστε αισιόδοξοι, όπως είπε ο σύντροφος ο Γιώργος, με αυτή την εμπλοκή μας, με αυτή την οργανωτική, πολιτική, ανώτερη στρατηγική ενοποίησή μας. Να μιλήσει, θα παίρνει το μικρόφωνο από τη Σδόφισσα τη Ζούπα και θα μιλάει από το μικρόφωνο. 3 επιτροπές, προτείνονται 3 επιτροπές. Διαβάζω τα ονόματα σε κάθε μία επιτροπή. Η πρώτη... των νέων μορφών έκφρασης, τι διαφορετικό προτείνουμε. Διαφωνίζω, σύντροφε, μέχρι το 23-25. Με αυτό που λένε οι σύντροφοι που έχει μια βάση. Ξέρουμε ότι αυτό δεν είναι υπόθεση μιας ζαριάς ή μια υπόθεση μιας μορφής μόνο. Οι οποίες κατά βάση είναι σύμφωνες με το κείμενο. Λευκά. Ωραία.